μια υπόθεση φίλου που μας έρχεται από την Αμερική και μας οδηγεί στην ευρύτερη περιοχή του Λαβρίου, το λιγότερο που μπορώ να πω προκαλεί ανατριχίλα. Θέλω την προσοχή όλων σας και ιδιαίτερα των οικογενειών που την περίοδο του 70 είχαν μια νεαρή αγνοούμενη γυναίκα που για κάποιο λόγο μετήκησε και στην Αμερική, στην περιοχή της Φλόριδας. Πιθανότητα μετά από πρόσκληση. Αυτό το θρύλο που μας έρχεται λοιπόν από την Φλόριδα, τον είπα, μας γυρνάει 41 χρόνια πίσω. Γι' αυτό ζήτησα και από την αρχή το ενδιαφέρον και την προσοχή όλων των οικογενειών που έχουν στο χώρο τους κάποια νεαρή αγνοούμενη. Από ό,τι βλέπω, η κοπέλα αυτή πρέπει την περίοδο του 70, μπορεί και το 69, να μετήκησε στη ΣΥΠΑ μετά από κάποια πρόσκληση και να βρέθηκε, το πιο πιθανόν είναι, στην περιοχή της κεντρικής Φλόριδας. Λένε ότι είναι ηλικίας από 17 έως 24 χρόνων. Μάλλον ήταν τότε, το 71, όταν ανασύρθηκε δολοφονημένη από τη λίμνη Πανασόφσκη. Ήταν, την υπολόγισαν στην ηλικία των 17 έως 24 χρόνων. Το ύψος της, περίπου 1,55. Στο περίπου, κατά προσέγγιση τώρα, έτσι. Μπορεί να μην είναι αυτή ακριβώς η εικόνα, αλλά το ύψος 1,55, η ηλικία 17 έως 24 χρόνων, το βάρος 50 με 54 κιλά και τα μαλλιά και τα μάτια καστανά. Το 71 βρέθηκε, υπολογίζουν ότι ήταν στην Αμερική από τις διατροφικές συνήθειες που άλλαξαν και το εντόπισαν από το σκελετό της, ότι 1 με 1,5 χρόνο πρέπει να βρισκόταν στην Αμερική. Το προηγούμενο διάστημα όλα δείχνουν ότι ήταν στην Ελλάδα. Από κάποια ευρήματα στα δόντια υπολογίζουν την περιοχή που έμενε τον περισσότερο καιρό, το Λαβρίο ή την ευρύτερη περιοχή. Και συγκεκριμένα κατάφεραν να εντοπίσουν ότι υπήρχε μόλυβδος στα δόντια της και από τις έρευνες που έκαναν, θα τις δείτε και στην πορεία, βρήκαν το Λαβρίο. Δεν μπορεί να έπεσε θύμα ληστείας γιατί φορούσε χρυσαφικά. Και θα δείτε το ρολόι, και θέλω να μου πει και η Ελίζα την εταιρεία, μήπως κάποιος ήξερε κάτι. Η κοπέλα βρέθηκε δολοφονημένη με μια ανδρική ζώνη τυλιγμένη στο λαιμό της. Φορούσε ένα ρολόι μάρκας Μπέιλορ. Βλέπετε εδώ. Στη μέση είναι η θολή φωτογραφία από τα ευρήματα της περίοδου εκείνης, το 71, όταν ανασύρθηκε από τη λίμνη. Ένα ρολόι λοιπόν μάρκας Μπέιλορ και ένα χρυσό δαχτυλίδι με πέτρα. Στο λαιμό της φορούσε ένα χρυσό λεπτό κολιέ. Το σημαντικό που ίσως ανάψει το φως σε κάποιον που έχει αγνοούμενο. Έχει αγνοούμενη μια κοπέλα στην οικογένεια ή στο φιλικό περιβάλλον, είναι ότι λίγα χρόνια πριν δολοφονηθεί, λίγα χρόνια πριν το 71, η κοπέλα είχε χειρουργηθεί στο δεξί της αστράγαλο. Τα ρούχα που φοράει είναι και ρούχα της εποχής, έτσι, γιατί μιλάμε τώρα για το 71 που δολοφονήθηκε. Κατάφεραν από τα ευρήματα, βλέπετε τη θολούρα στα άνθη από το πόντζο της. Τα ζωντάνεψαν, φορούσε το πόντζο αυτό ή το παντελόνι. Και θέλω ειλικρινά, όποιος έχει την πραγματική υπόνοια, γιατί κατά προσέγγιση είναι και η εικόνα, έτσι. Όποιος έχει την πραγματική υπόνοια, πως μπορεί να σχετίζεται με το δικό του περιβάλλον, μην διστάσει να μας πάρει. Γι' αυτό σας γύρισα στο 70 και 69, που πρέπει η κοπέλα να μετήκησε από Ελλάδα σε Αμερική. Καμιά φορά λέει από το τίποτα, μπορεί να βρει κάτι. Με ενημερώνει εδώ οι συνάδελφοι ότι κάποιος κύριος τηλεφώνησε και είπε ότι στην Ομόνια το είχε. Ναι, και είπε ότι γύρω στο 62 με 63 είχε αγοράσει ένα τέτοιο ρολόι από την Ομόνια, από κάποιο κατάστημα. Μας λένε λοιπόν ότι το κατάστημα ήταν πού? Ότι το κατάστημα ήταν στην Πανεπιστημίου, χαμηλά, στην Ομόνια, δίπλα από το Ρέξ. Ανασύρθηκε από τη λίμνη Πανασόφσκη, στην κεντρική Φλόριδα. Είναι κοντά σχετικά στο Τάρμπον Σπρινγκς της Τάμπα, που εκεί υπάρχει και πολύς ελληνισμός. Αλλά για εσάς που στο φιλικό και οικογενειακό σου περιβάλλον έχετε κάποια αγνοούμενη, την περίοδο εκείνη που μετήκησε μετά από πρόσκληση στη ΣΥΠΑ, δώστε έμφαση. Κατά προσέγγιση το πρόσωπο, έτσι, μείνετε στο γεγονός πρώτα, πιάστε μετά το χειρουργείο, την ηλικία, το ύψος και τα κιλά και μετά καταλήξτε. Να καταλήξετε στο τέλος, δηλαδή, στο πρόσωπο. Μην σας μπερδεύει το πρόσωπο τόσο, γιατί μπορεί να είναι και κατά προσέγγιση. Η εικόνα και τα συμπληρωματικά στοιχεία μιλάνε. Το λέω σε εσάς που είχατε τηλεφωνήσει πριν και θέλατε δύο τις λεπτομέρειες. Δείτε και μην εστιάζετε μόνο στην Αττική, γιατί μπορεί να είχε μείνει τον περισσότερο καιρό και στο Λαβρίο και στην πορεία να ήταν και σε κάποια άλλη περιοχή της Ελλάδας. Και ας μείνουμε στις αγνοούμενες εποχές εκείνης. Στην τηλεφωνική μας γραμμή λοιπόν είναι μια κυρία που βλέποντας το σκίτσο αυτό αναστατώθηκε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κυρία μου. Τι κάνετε? Καλά, κυρία Βασιλική. Να σας πω εγώ για αυτή την κοπέλα. Θα μου μιλάτε. Να σας πω, πηγαίναμε, είμαι σίγουρη έτσι όπως τη βλέπω δηλαδή,
Πηγαίναμε σε μία σχολή στην Κηφισιά, είχε τότε το 69-70. Αν θυμάμαι καλά, το όνομα της σχολής ήταν ΔΕΜΕ, κάπως έτσι λεγόταν. Οικοκυρικής. Ορίστε. Σχολή οικοκυρικής. Μάλιστα. Ναι. Και μας παίρνανε κορίτσια. Μ' ακούτε? Σας ακούω, κυρία Βασιλική, ναι. Πολύ καλά. Ναι. Μας παίρνανε, μαθαίναμε οικοκυρικά αγγλικά και πηγαίναμε Αμερική, Αυστραλία. Εγώ είχα πάρει Αυστραλία τότε, αλλά ήμασταν μαζί στη σχολή με αυτή την κοπέλα. Δηλαδή, και πρέπει να την έχω και φωτογραφία, αλλά αυτή τη στιγμή, έτσι όπως τη βλέπω, ήταν λίγο πιο στρογγυλό το πρόσωπό της, μικρά ματάκια, με πολύ μαύρο φρύδι είχε, καστανό μαύρο. Το όνομά της ήταν Κωνσταντίνα, τη λέγαμε Ντίνα. Ναι. Λίγο τα μάγουλά της έτσι ήταν λίγο πιο πεταχτούλα. Κατά προσέγγιση είναι τώρα αυτό, καταλάβατε, ναι, μέσα από τα κομπιούτερ. Κατά προσέγγιση λέω κι εγώ, κατά προσέγγιση ήταν έτσι λίγο μακροπρόσωπη, αλλά τα μαγουλάκια της ήταν έτσι λίγο αφού όλο τη τσιμπάγαμε. Και είχε και μικρά ματάκια με μαύρο φρύδι, καστανό μαύρο, έτσι πολύ φρύδι. Η Κωνσταντίνα ήταν από το Λαύριο. Από το Λαύριο ήταν. Μάλιστα. Φύγατε μαζί εσείς για Αυστραλία και η κοπέλα για Αμερική. Εγώ για Αυστραλία ήμασταν στην ίδια σχολή περίπου τον ένα χρόνο. Ήμασταν εσωτερικές μέσα. Α, ήσασταν εσωτερικές. Εσωτερικές, ναι, δεν βγαίναμε. Βγαίναμε μόνο κάθε 15 ένα Σαββατοκύριακο. Μήπως σας είχε πει η Ντίνα σε ποιον θα πήγαινε με πρόσκληση, φαντάζομαι, όχι, στην Αμερική. Όχι, όχι, δεν ξέραμε. Εμείς δεν πηγαίναμε σε κάποιο συγκεκριμένο. Μας παίρνανε και μας πηγαίναμε για να δουλέψουμε. Και εγώ έτσι πήγα, δεν πήγα με πρόσκληση, μέσω της σχολής μας πηγαίνανε. Μέσω σχολής κάνατε το ταξίδι αυτό και πηγαίνατε σε άλλες σχολές μετά ή σε καταστήματα? Όχι, πηγαίναμε, μας βάζανε σαν πώς έχουν τα πανεπιστήμια έτσι που κάθονται μέσα πολύ, σαν φοιτήτριες που είναι. Να σας πω, εσείς μετά πήγατε Αυστραλία. Εσείς πήγατε σε ποιο χώρο, για πείτε με εσείς που πήγατε από τη σχολή σας στη Μέλη. Εγώ πήγα στο Σίδνεϊ, σε ένα χώρο που μας είχαν πολλές κοπέλες και μετά μας στέλνανε για δουλειά. Αυτό λέω. Ή όποια ήθελε να σπουδάσει, εγώ πήγα νοσηλευτική, ας πούμε, στην Αυστραλία. Μάλιστα, μαθαίνατε λοιπόν εκεί και τη γλώσσα, σας ναι. Εκπαίδευαν κατάλληλα για να μπείτε στο χώρο εργασίας μετά. Μάλιστα, για 2 χρόνια κάναμε σύμβαση. Και η Κωνσταντίνα... Πριν τα 2 χρόνια δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Μάλιστα. Και η Κωνσταντίνα, από ό,τι λέτε, που αν είναι αυτή, ήταν από το Λαύριο και έφυγε εκείνη την περίοδο για Αμερική. Για την ίδια, δηλαδή, εγώ έφυγα 3 Μαρτίου, ας πούμε, το 71. Αυτή μπορεί να φύγει και 5. Κυρία Βασιλική, μήπως θυμάστε, βέβαια έχουν περάσει 41 χρόνια, δείξτε μου σας παρακαλώ πάλι την εικόνα της κοπέλας, εκεί να επικεντρωθούμε. Ακριβώς, έχουν περάσει λοιπόν, και 41 έχουν περάσει... χρόνια, αλλά αμέσως μόλις την είδα. Να σας πω, γνωρίζατε λεπτομέρειες, αν ερχόταν κάποιος να τη δει, αν το Σαββατοκύριακο που έφευγε... Το μόνο που ήξερα είχε έναν αδερφό ναύτη, ο οποίος ήταν και στο Λαύριο, είχε ναύτη, εκεί ναυτική, κάτι. Κάτι πρέπει να είχε στο Λαύριο, γιατί ευτυχώς λέει και είναι, έχω και τον αδερφό μου, έλεγε αυτή τη συνέχεια, και υπηρετεί στο Λαύριο. Μήπως... Και τον έχω κοντά μου. Μήπως θυμάστε άλλα πρόσωπα από τη σχολή που μπορούν να μας βοηθήσουν απόψε, που μας ακούνε, την υπεύθυνη, ποια κυρία ήταν, μήπως έχει συγκρατήσει τα στοιχεία? Όχι, σκοπέλας. Όχι, λυπάμαι, αλλά έχουν περάσει τόσα χρόνια που κι εγώ ίδια δεν μπορώ να θυμηθώ έτσι λεπτομέρειες. Θυμάμαι όμως ότι είχε τον αδερφό της, το λέγανε Στέλιο. Μάλιστα. Στέλιο. Επίθετο δεν μπορώ να θυμηθώ. Η κυρία και όλο για τον αδερφό της μιλάγε και που θα τον αφήσει τώρα αν... Δεν θυμάμαι αν είχε οικογένεια. Στην ναι, Κηφισιά. Ναι. Πάντως πρέπει πιο παλιοί να την ξέρουν. Ήταν στην Κηφισιά. Σε ποιο σημείο περίπου, μήπως θυμάστε? Ναι, τώρα που να θυμάμαι εγώ. Καλά, και τόσα ναι. χρόνια που έλειπα έξω. Εσύ... Δεν με λέγονταν. Ήμασταν πολλά παιδιά μέσα, πολλά, μόνο κορίτσια. Κυρία Βασιλική, είπατε κάτι σημαντικό πριν, ότι πρέπει να έχετε και φωτογραφία από την περίοδο που ναι, ήσασταν... Ναι, το είπα, αλλά και εγώ έχω κάνει τώρα μετακόμιση. Αν τη βρω αύριο, μπορώ να σας τη στείλω. Βέβαια, θα μας επαφή, θα σας πάρουν και οι συνάδελφοι. Μήπως θυμηθείτε και κάτι άλλο στην πορεία. Γιατί... Μακάρι, τι να σας πω. Το ύψος της ήταν εδώ, βλέπουμε... Ήτανε κοντούλα. Εγώ ήμουν πιο ψηλή από αυτή και καλά, και εγώ δεν είμαι...
Αλλά είναι, ήταν κοντούλα. Αλλά θυμάμαι τα μαγουλάκια της, γιατί όλο ήταν και καλό κορίτσι, όλο τη τσιμπάγαμε, γιατί είχε πεταχτά μαγουλάκια. Μάλιστα. Άλλη λεπτομέρεια δεν μπορείτε να θυμηθείτε τώρα. Δεν μπορώ να θυμηθώ, όχι, λυπάμαι. Αλλά δηλαδή τι να σας πω, τώρα έτσι όπως τη βλέπω, μα να τριχιάζω. Μου θύμισε παλιά. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Εγώ τι να σας πω, έχω τρελαθεί. Εγώ είμαι σίγουρη ότι πρέπει να είναι η δύναμη. Θα κοιτάξω τις φωτογραφίες μου. Αύριο πρωί θα αρχίσω εσκαφές. Και θα σας στείλω, εντάξει, γιατί βγάζαμε φωτογραφίες και ειδικά όταν κλείσαμε, όταν φεύγαμε με τις βαλίτσες έτσι, ήμασταν όλες μαζί και βγάζαμε φωτογραφία. Πόπο, είναι πολύ σημαντική η μαρτυρία σας, γιατί... Μακάρι να μπορέσω να βοηθήσω. Ξέρω, σας λέω τώρα, θυμήθηκα έτσι, γιατί τα έφερα. Είχε έναν αδερφό Στέλιο και υπήρχε και βάση, μάλλον, που υπηρετούσε ο αδερφός της ναύτης εκεί στο Λαύριο. Ναι. Σε λέει, είναι κοντά στο σπίτι. Υπηρετούσε εκεί ο αδερφός της. Αλλά δεν θυμάστε αν είχε άλλη μητέρα, πατέρα, αν την έλεπε κάποιος άλλος. Όχι, μόνο για τον αδερφό της μιλάγε. Μάλιστα. Έλειπα και εγώ λίγα χρόνια είναι που έχω έρθει από τότε. Μήπως, κυρία Βασιλική, θυμάστε από τη σχολή κάποια άλλη κοπελιά που να ήσασταν φίλες? Αυτό ψάχνω να σκεφτώ κι εγώ, αλλά ίσως αύριο που θα είμαι πιο ήρεμη να τα... λίγο καλύτερα να τα σκεφτώ, ναι, μήπως... και μήπως βρω κανέναν. Ναι, μήπως θυμηθείτε και άλλες φίλες που ήσασταν παρέα όλες μαζί στη σχολή οικοκυρικής. Όλες μαζί και να ακούσουνε τώρα, γιατί ήμασταν πολλές κοπέλες. Ήταν χρόνια αυτή η σχολή. Και ήμασταν, θυμάμαι και τον πρώτο γκρουπ που φύγαμε αεροπορικός. Και εγώ και η Ντίνα. Και για Αμερική και για Αυστραλία, γιατί φεύγανε με τα καράβια παλιά. Και εμείς ήμασταν τον πρώτο γκρουπ, γιατί εγώ στην Αυστραλία πήγαμε 20 κοπέλες μαζί. Αμερική, θυμάστε πόσες είχαν φύγει μαζί με την Ντίνα? Περίπου άλλες τόσες. Μας μοιράζανε σε ομάδες. Δεν ξέρω σε ποια πολιτεία, Αμερική, δεν ξέρω. Άρα ήταν και άλλες κοπέλες από τη σχολή οικοκυρικής, ναι, που έκαναν, ναι, το ταξίδι, ναι, αυτό, ναι, τότε. Ναι, ήτανε, μας στέλνανε ομάδες. Μήπως τώρα που μας ακούνε κάποια θυμηθεί αυτό και μπορέσει να ανοίξει ο δρόμος. Λέω, μακάρι να βρεθεί και άλλη κοπέλα. Μακάρι να βοηθήσω, μακάρι να συνέλθω, γιατί σας μιλάω ειλικρινά, είμαι πολύ ταραγμένη αυτή τη στιγμή. Να συνέλθω αύριο και να ξαναπεκοινωνήσω μαζί σας. Μήπως βρω κι εγώ καμία άλλη, μήπως βρω τη φωτογραφία. Σας σας ευχαριστώ. Καλά και συγγνώμη που ενόχλησα, δεν τι, ξέρω. Τι λέτε, αλλά... συγγνώμη, τι λέτε, κυρία Βασιλική μου, τι είναι αυτό που λέτε, ίσα ίσα που η μαρτυρία σας ανοίγει το δρόμο να βρούμε άκρη, αν είναι έτσι. Γιατί έχει πολλά να κοινά στοιχεία. Καλά, να είστε καλά. Και εσείς μακάρι να είστε καλά. Να πέσει μια άκρη. Ευχαριστούμε, μακάρι, πάρα μακάρι. Πολύ, κυρία Βασιλική. Ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια. Γεια σας, κυρία μου. Με δεμέ ήταν, ναι, στην οδό Λεβίδη στην Κηφισιά. Μου λέτε, σας παρακαλώ, παρακαλώ. Είναι από την ίδια σχολή και η κυρία. Δώστε τη μου, σας παρακαλώ, λίγο. Ελάτε, ελάτε. Μισό λεπτό, ήσασταν στην ίδια σχολή. Αυτό βλέπω. Για δώστε τη μου, λίγο, την κυρία, αν είναι από την ίδια σχολή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι βλέπω, τη μητέρα σας δίδασκε στη σχολή αυτή τότε? Ναι, δίδασκε στη σχολή, δύο λεπτά. Ναι. Δίδασκε στη σχολή αυτή. Ναι. Από αυτές τις χρονιές που λέτε. Αλλά τώρα είναι πια πολύ μεγάλη για να μπορέσει να αναγνωρίσει την κοπέλα. Εγώ ήμουν πολύ μικρή τότε, πήγαινα καμιά φορά σε αυτή τη σχολή, ναι, και έχω κάποιες φωτογραφίες από εκείνη την εποχή, αλλά τώρα εδώ που είμαι δεν τις έχω, δηλαδή, εύκολες. Μπορεί κάποια στιγμή όμως, δηλαδή, μες τη βδομάδα να τις κοιτάξω. Έχω δηλαδή εκείνων των χρόνων που λέτε, από το 68 μέχρι το 71. Μέχρι το 70, ναι, μέχρι το 70. Να σας πω, μπορείτε να μου πείτε πάλι τη σχολή και πού ακριβώς ήταν για να την θυμηθείτε. Λεγόταν στα αγγλικά ICEM, ναι, δεμέ στα ελληνικά. Ήταν μέρος ενός προγράμματος των Ηνωμένων Εθνών που κάνανε τότε για τους Έλληνες εδώ με το σχέδιο Marshall και αυτά, να φεύγουν ως κοπέλες στο εξωτερικό ή σαν μετανάστες, ας πούμε. Ήταν κάτω από την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών αυτή η σχολή. Και ήταν στην Κηφισιά, στην οδό... Ήταν στην οδό Λεβίδου, ήταν τότε η οικία Λεβίδου τότε, ολόκληρη, ναι, ένα παλιό σπίτι. Τώρα έχουν γίνει μεζονέτες εκεί, δεν υπάρχει πια αυτό. Γιατί, αλλά η κοπέλα ήταν σίγουρη πρώτη, το ακούσα, τι είπε για Λαύριο, είπε για αδερφό Στέλιο. Στη χρονολογία μπορεί να τα μπερδεύει, γιατί την πήραν πάλι για να διευκρινίσει την ημερομηνία που έφυγε για Αυστραλία και μας είπε ότι δεν θυμάται και καλά, που ήταν και νωρίτερα. Αλλά...
κάποια κυρία η οποία ήταν διευθύντρια κάπου σε ένα ευαίσθητο χώρο, μπορεί να, ο χώρος που εργαζόταν, συνεργαζόταν με την σχολή και με τη ΔΕΜΕ που λέμε, υπάρχουν αρχεία τα οποία γνωρίζω ότι τότε στο χώρο αυτό υπήρχαν τέλος πάντων. Και μας παίρνει ένας κύριος από Λάβρο. Μας παίρνει ένας κύριος αμέσως μετά και μας λέει ότι την περίοδο του 70 στο λιμενικό του Λαβρίου είχε έναν, όντως ένα φιλοστέγιο που είχε μια αδερφή που φοιτούσε σε σχολή της Κηφισιάς και πήγε στην Αμερική. Ψάχνει και αυτός να βρει στοιχεία. Και ότι είχε έρθει στην Αμερική περίπου 10 με 12 μήνες πριν το θάνατό της. Το θύμα ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Εννοώ, προερχόταν από πλούσιο περιβάλλον. Φαίνονταν να είχε δεχτεί ιατρική φροντίδα, οδοντιατρική φροντίδα. Ήταν ντυμένη με καλά ρούχα. Είχε κοσμήματα πάνω της όταν βρέθηκε. Θέλω να μου πείτε αν αναγνωρίζετε κάποια από αυτά τα πρόσωπα. Γιατί υπάρχει ένα ενδεχόμενο, φίλοι μου, μία από τις γυναίκες που θα δείτε να είναι η δολοφονημένη γυναίκα της Λίμνης. Σήμερα ονομάζεται Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης και ιδρύθηκε το 1951. Το γραφείο της Αθήνας άνοιξε το 1952 στην οδό Λεβίδου στην Κηφισιά και διευθύντρια την περίοδο του 1969-1970 που μας ενδιαφέρει εμάς ήταν η κυρία Δεϊμέζη. Πάμε τώρα στη φωτογραφία αυτή. Αυτή την εικόνα μας την έφερε η κυρία που είπε ότι αναγνωρίζει τη φίλη της την Κωνσταντίνα από το Λαύριο. Δείτε λοιπόν την κοπέλα, την Κωνσταντίνα, αν θυμόταν καλά η κυρία που μας τηλεφώνησε σοκαρισμένη, την Κωνσταντίνα που προερχόταν από το Λαύριο και πρέπει, αν θυμόταν επίσης καλά, να είχε έναν αδερφό Στέλιο που ήταν, μας το είπαν κι άλλοι αυτό, στο λιμενικό εκεί του Λαυρίου. Υπάρχει ομοιότητα, το βλέπουμε όλοι. Σ' άρεσαν τα κοσμήματα και από εκείνη την εποχή, είναι πριν φύγουν άλλες για Αυστραλία, άλλες για Αμερική. Αν γίνεται λίγο πιο γρήγορα, δώστε μου πάλι την εικόνα, τη βλέπετε. Μοιάζει με το σκίτσο, είναι η γυναίκα στην οποία δώσαν έμφαση από το Λαύριο. Ας φύγουμε όμως από αυτή την εικόνα και ας πάμε στην άλλη τη φωτογραφία που μας έστειλε η κόρη της εκπαιδευτικού από την ΔΕΜΕ. Μας έστειλε δύο γυναίκες που κατά τη γνώμη της έχουν κοινά χαρακτηριστικά. Έφευγαν την περίοδο εκείνη για Αμερική. Η μία είναι η κοπέλα αυτή. Βλέπουμε πάλι την εικόνα από τις γυναίκες που προετοιμάζονταν για μετανάστευση από την ΔΕΜΕ. Ήταν έτοιμες να φύγουν εδώ στην εικόνα αυτή. Και εδώ είναι δύο κοπέλες ακρινές. Η μία είναι αυτή που μας δείχνει. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να προσεγγίζει το σκίτσο, η εικόνα αυτή. Αλλά και η άλλη που είναι πίσω έχει κοινά χαρακτηριστικά. Μπορούμε να δούμε και την άλλη την κοπέλα, που για μένα έχει περισσότερο κοινά χαρακτηριστικά με το σκίτσο. Αν και βλέπω ότι η Κωνσταντίνα συγκεντρώνει τις μεγαλύτερες πιθανότητες. Αλλά δεν ξεχνάτε, είναι και αυτή η κοπέλα, η οποία είναι την εποχή εκείνη, πριν μεταναστεύσουν, είναι η περίοδος 69-70, ήσασταν στην ΔΕΜΕ και προετοιμάζονταν για τη μετανάστευση. Βλέπουμε τις εικόνες αυτές και βέβαια είναι και κάποιες άλλες γενικές. Βλέπετε, εδώ είναι η Κωνσταντίνα που σύμφωνα με όλους όσους πήραν συγκεντρώνει τις μεγαλύτερες πιθανότητες να είναι γιατί τότε έφευγε για Αμερική. Γιατί έχουμε μια κυρία στη γραμμή. Για τη γυναίκα της Λίμνης, ναι. Η οποία θα μεταφέρω εγώ τα όσα μας λέει γιατί δεν επιθυμεί να ακουστεί. Ναι. Αναγνωρίζει, δηλαδή για τις φωτογραφίες που δείξαμε εμείς από τη σχολή, αναγνωρίζει τη μητέρα της σε κάποια. Περιμένετε, δείξτε μου παρακαλώ θερμά τις φωτογραφίες. Δεν ακούω. Εδώ λέμε. Είναι η κοπέλα πάνω. Για ποια κυρία λέει. Η δεξιά πάνω, αυτή που δείξαμε εμείς τώρα, έτσι, που ξεχωρίσαμε. Η δεξιά πάνω. Ωραία, ναι, είναι αυτή λοιπόν, είναι η μητέρα της κυρίας. Ναι. Η οποία κάποια στιγμή μετανάστευσε στην Αυστραλία, είναι τώρα στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή κοιμάται, της έκανε βέβαια, μίλησε και μαζί της. Της είπε ότι στην εκπομπή υπάρχει μια φωτογραφία από τη σχολή. Αλλά επειδή η γυναίκα τώρα είναι και σε μια ηλικία λίγο μεγάλη, δεν πολύ κατάλαβε τι της είπε. Πάντως είναι σίγουρη ότι είναι η μητέρα της. Τώρα εντάξει, το μικρό της όνομα το έχουμε τα στοιχεία της γυναίκας. Ψάχνουν και από τον ΔΟΜ, τον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, παρόλο που δεν έχουν στοιχεία, ψάχνουν στα αρχεία τους για να βρουν τη γυναίκα που έφυγε τότε από την ευρύτερη περιοχή για Αμερική. Μία από τις γυναίκες αυτές. Είναι η εικόνα δεξιά που μας έχουν δώσει οι αστυνομικοί και αριστερά. Είναι η κοπέλα που σύμφωνα με την φίλη της συγκέντρωνε τις μεγαλύτερες πιθανότητες. Δηλαδή ήταν την είδε σοκαρίστηκε γιατί θυμήθηκε την Κωνσταντίνα. Την Τίνα. Βέβαια είναι πιο κλασικά ντυμένη, βλέπω εδώ. Και λιγάκι πιο εύσομη, αν κρίνω από την εικόνα. Εκεί την βλέπουμε αδύνατη στην Αμερική και πιο μοντέρνα. Δεν αποκλείεται μια γυναίκα που αλλάζει και βρίσκεται σε ένα περιβάλλον, είναι και η μόδα της εποχής. Τι πιο απλό να την ακολουθήσει. Δεν βρέθηκε κάποιος να πει ότι η κοπέλα αυτή είναι συγγενής μου, είναι φίλη μου, είναι ξαδέρφη μου, είναι μάνα μου, είναι αδερφή μου. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση και οι Αμερικανοί υποστήριζαν ότι η γυναίκα που βρέθηκε δολοφονημένη δεν πρέπει να έχει συγγενείς. Αυτή η κοπέλα δεν λέει κάτι σε κανέναν. Δεν είχε κάποιον άνθρωπο δικό της. Μπορεί να αναγνώρισε κάποιος την εικόνα της. Κάνει εντύπωση που κανένας δεν έχει βγει να μπει κάτι για αυτή την κοπέλα.